Ο Λάζαρος Χρεμπελιάνοβιτς γεννήθηκε στο Πρίλεπατς το 1329 και πέθανε στο Κωσυφοπαίδιο στις 15 Ιουνίου του 1389. Ήταν Σέρβος ηγέμονας της Σερβίας του Μοράβα και είναι Άγιος της Σερβικής Ορθόδοξης Εκκλησίας. Μετά τη μάχη του Κωσυφοπαιδίου στις 28 Ιουνίου του 1389 και το θάνατό του, η Ειρηνευτική Συμφωνία προέβλεπε ότι οι Οθωμανοί θα έδιναν το σώμα του πρίγκιπα να ταφεί, όπως και έγινε το 1391. Το σκήνομά του μεταφέρθηκε και τάφηκε στη Μονή Ραβάνιτσα. Κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, το 1942, τα λείψανά του μεταφέρθηκαν στον Καθεδρικό Ναό του Βελιγραδίου. Ενώ το 1954 η Ιερά Σύνοδος της Σερβικής Ορθόδοξης Εκκλησίας αποφάσισε να μεταφέρει τα λείψανα του Αγίου ξανά στη Ραβάνιτσα, όπου και βρίσκονται μέχρι σήμερα. Όπως είναι γνωστό, το σκήνομα του Αγίου Λαζάρου είναι άφθορο. Το 1971 στο καθολικό της Μονής Καπορίν ανακαλύφθηκε ο σκελετός άνδρα που έχει σήμερα αποδοθεί στο Στέφανο Λαζάρεβιτς, γιο του Λάζαρου δηλαδή. Πρόσφατα ζητήθηκε από τη Σερβική Ορθόδοξη Εκκλησία να πάρθει δείγμα οστού από το άφθορο σκήνομα του Αγίου Λαζάρου Χρεμπελιάνοβιτς και να πραγματοποιηθούν γενετικές αναλύσεις σε σχέση με τα οστά του άνδρα που βρέθηκε, ώστε να ταυτοποιηθεί γενετικά η προσδοκόμενη σχέση μεταξύ των δύο ανδρών, εάν δηλαδή είναι πατέρας και γιος. Η άδεια δόθηκε. Έχει ενδιαφέρον ότι η ιατρική εξέταση του δείγματος του Αγίου Λαζάρου Χρεμπελιάνοβιτς, όπως θα δείτε και στην επόμενη φωτογραφία, απέδειξε πέραν πάσης αμφιβολίας ότι το σκήνομά του είναι πράγματι αδιάφθορο, αφού χάρη τη Θεού όλοι οι ευαίσθητοι εσωτερικοί ιστοί, μύες και νεύρα του ιερού του σκηνώματος παραμένουν πλήρεις και άφθοροι. Στην πρώτη φωτογραφία βλέπετε την ασημένια λειψανοθήκη του λειψάνου του Αγίου Λαζάρου Χρεμπελιάνοβιτς. Στη δεύτερη φωτογραφία βλέπετε το εγκόμεν του Αγίου Πρίγκιπα Λάζαρου, επικό ποίημα που κεντήθηκε με χρυσοκλωστή από την ποιήτρια και μοναχή Τζεφιμίκα. Είναι το μεταξένιο πέπλο που καλύπτει το άφθορο σκήνομα του Αγίου Λαζάρου Χρεμπελιάνοβιτς. Στην τρίτη φωτογραφία βλέπετε την τομή στο σκήνομα του Αγίου Λαζάρου Χρεμπελιάνοβιτς, από όπου πάρθηκε δείγμα οστού. Για τις γενετικές έρευνες και πιθανή συγγενική ταυτοποίησή του με τα οστά άγνωστου ανδρός θα μένουν στο καθολικό της Μονής Καπορίν της Σερβίας, που σήμερα έχει αποδοθεί στο δεσπότη Στέφανο Λαζάρεβιτς, γιου του Αγίου Λαζάρου και της Μιλίτσας Χρεμπελιάνοβιτς. Όλοι οι εσωτερικοί ιστοί, μύες και νεύρα παραμένουν πλήρεις και άφθοροι. Πού βρίσκεται το σεπτό λείψανο του Αγίου Λουκά? Στο σημερινό Καθεδρικό Ναό Συμφερούπολης και Κριμαίας, ο οποίος είναι αφιερωμένος στην Αγία Τριάδα και βρίσκεται στο χώρο της ομώνυμης γυναικείας μονής, φυλάσσεται το θαυματουργό λείψανο του Αγίου Λουκά του Ιατρού, Αρχιεπισκόπου Κριμαίας και Συμφερουπόλεως. Στο παρελθόν, στη θέση του σύγχρονου Καθεδρικού Ναού της Αγίας Τριάδας υπήρχε προηγουμένως μια ξύλινη ελληνοορθόδοξη εκκλησία, η οποία ιδρύθηκε στη Συμφερούπολη το 1796. Μάλιστα, ο δρόμος στον οποίο βρίσκεται το μοναστήρι μέχρι το 1946 ονομαζόταν Ελληνικός. Με την πάροδο του χρόνου, η παλιά εκκλησία κατέρευσε και το 1868 χτίστηκε ένας νέος ευρύχωρος καθεδρικός ναός της Αγίας Τριάδας. Το κτίριο σχεδιάστηκε από Ρώσο αρχιτέκτονα. Ένα από τα δύο παρακλήσια του Καθεδρικού Ναού είναι αφιερωμένο στους Αγίους Αποστόλους Κωνσταντίνο και Ελένη και το δεύτερο στον Άγιο Νικόλαο των Μύρων. Ο Καθεδρικός Ναός της Αγίας Τριάδος δεν έμεινε αμέτωχος στην περίοδο των διώξεων κατά της Εκκλησίας. Κατασχέθηκε η εκκλησιαστική περιουσία του και οι ιερείς που υπερασπίστηκαν τον ναό συνελήφθησαν. Τον Φεβρουάριο του 1933 ο ναός έκλεισε και άρχισαν οι προετοιμασίες για τη μετατροπή του σε οικοτροφείο. Ωστόσο, χάρη στις προσπάθειες των ντόπιων Ελλήνων, εγκαταλείφθηκε η ιδέα ενός οικοτροφείου και το 1934 ο ναός άνοιξε και πάλι για τους πιστούς. Οι αρχές έκαναν εξαίρεση για αυτό το ναό, καθώς πολλοί από τους ενορίτες ήταν Έλληνες, γεγονός που εξανάγκασε τις αρχές να φερθούν σωστά. Μετά την κατεδάφιση του Καθεδρικού Ναού του Αγίου Αλεξάνδρου Νιεύσκη και το κλείσιμο του Καθεδρικού Ναού των Αγίων Αποστόλων Πέτρου και Παύλου, η Αγία Τριάδα ονομάστηκε ο επόμενος Καθεδρικός Ναός. Ήταν αυτός ο Καθεδρικός Ναός που έγινε η καθέδρα του Αγίου Λουκά, εξαιρετικού χειρούργου βραβευμένου με το βραβείο Στάλιν. Ο Άγιος Λουκάς υπηρέτησε την Εκκλησία από το 1946 ως το 1961. Η Αγία Τριάδα παρέμεινε ως Καθεδρικός Ναός για περισσότερα από 70 χρόνια, μέχρι την ίδρυση της Μονής της Αγίας Τριάδος. Στις 27 Δεκεμβρίου 2002, με απόφαση της Ιεράς Συνόδου της Ορθόδοξης Εκκλησίας της Ουκρανίας, ο Καθεδρικός Ναός της Αγίας Τριάδος μετατράπηκε σε γυναικείο μοναστήρι. Στο ναό υπάρχει και τιμάται ιδιαίτερα η θαυματουργική εικόνα της Παναγίας του Πένθους. Επίσης, στο μοναστήρι θησαυρίζουν τα λείψανα του Αγίου Λουκά.
Ο Άγιος Λουκάς γεννήθηκε στην Κριμαία και αφιέρωσε σε αυτήν τα 15 τελευταία χρόνια της ζωής του. Μετά την αποφοίτησή του από την ιατρική σχολή του Πανεπιστημίου του Κιέβου, έδειξε λαμπρές ικανότητες, καθώς ήταν πρωτοπόρος στην ιατρική. Θα μπορούσε ήδη στη δεκαετία του 1920, όντας καθηγητής του Πανεπιστημίου της Τασκένδης, να γίνει διάσημος γιατρός διεθνούς φήμης, αλλά ο κύριος διέταξε διαφορετικά. Το 1921 χειροτονήθηκε διάκονος και το 1923 εκάρη μοναχός, λαμβάνοντας το όνομα του Αγίου Αποστόλου και Ευαγγελιστή Λουκά. Ο Πατριάρχης Τείχων του έδωσε εντολή να μην αφήσει την ιατρική. Από εκεί και πέρα, υπάρχοντας μέσα σε ένα κομμουνιστικό καθεστώς που δίωκε την Εκκλησία, συνελήφθη 3 φορές. Έμεινε σε διάφορες φυλακές, συνολικά 11 χρόνια. Ενώ ωστόσο το κράτος τον βράβευσε για την προσφορά του στην ιατρική με το βραβείο Στάλιν για την επιστημονική μονογραφία του «Δοκίμια χειρουργικών επεμβάσεων». Τα εκπληκτικά ορόσημα της ζωής του ήταν η δουλειά του χειρουργού σε συνδυασμό με τη λατρευτική ζωή στο ναό. Στην Κριμαία, ο Αρχιεπίσκοπος Λουκάς έφτασε το 1946. Έλαβε πολύ δύναμη από τον Κύριο για να βάλει τάξη στην επισκοπή του. Προσπάθησε να ανοίξει νέους ναούς, ιδιαίτερα σε αγροτική περιοχή και σε μία περίοδο που έκλειναν τους ναούς. Ενώ από τους ιερείς, ο Αρχιεπίσκοπος Λουκάς απαιτούσε την αυστηρή τήρηση των εκκλησιαστικών κανόνων, αγωνιζόμενος συνεχώς ενάντια στην αίρεση και τον σεκταρισμό. Παρά την προχωρημένη ηλικία του, ο Αρχιεπίσκοπος Λουκάς δεν εγκατέλειψε την ιατρική. Ήταν σύμβουλος στο στρατιωτικό νοσοκομείο της Συμφεροπόλεως και σε σοβαρές περιπτώσεις συχνά χειρουργούσε ο ίδιος τους ασθενείς. Είχε μάλιστα λάβει ένα πολύτιμο δώρο από το Θεό. Μπορούσε να διαγνώσει με εκπληκτική ακρίβεια την κατάσταση των ασθενών και επίσης ήταν προορατικός. Στο σπίτι του ο Αρχιεπίσκοπος Λουκάς δεχόταν άρρωστους χωρίς να παίρνει χρήματα, ενώ η φήμη του ως γιατρού αλλά και ως Αγίου Αρχιεπισκόπου ήταν τόσο μεγάλη που οι ασθενείς πίστευαν ότι ακόμα και αν άγγιζαν τα άμφια του θα θεραπεύονταν. Απεδέμησε εις Κύριον στις 11 Ιουνίου 1961, ημέρα των Αγίων Πάντων, και ετάφησε στη Συμφερούπολη, στο νεκροταφείο έξω από τον ναό των Αγίων Πάντων. Μετά θάνατον, συνέχισε να βοηθά τους αρρώστους, οι οποίοι προσεύχονταν στον τάφο του, ενώ το χώμα και το νερό που έπαιρναν γύρω από αυτόν έφερναν τη θεραπεία. Μετά από 34 χρόνια, στις 22 Νοεμβρίου 1995, η Ρωσική Εκκλησία προέβη στην επίσημη αγιοκατάταξη του Αρχιεπισκόπου Λουκά. Το 2002, Έλληνες ιερείς έδωσαν στο μοναστήρι ασημένια λειψανοθήκη για την αποθήκευση του λειψάνου του Αγίου Λουκά. Έκθαμβος μένει ο κόσμος, καθώς προσέρχεται να προσκυνήσει τιμητικά την ιερή κάρα του Αγίου Ιωάννου του Χρυσοστόμου και αντικρίζει μπροστά του απρόσμενα το εντελώς άφθαρτο αριστερό αυτί του Μεγάλου Πατέρα της Ορθόδοξης Εκκλησίας μας. Το αριστερό αυτί του Αγίου παραμένει έτσι επί 1600 ολόκληρα χρόνια, αποτελώντας μαζί με το άφθαρτο επίσης χέρι του όχι μόνο σημείο αγιότητας, αλλά και διαρκούς ομολογίας της αλήθειας και αυθεντικότητας της ορθόδοξης πίστης και θεολογίας. Επειδή ακριβώς σε αυτό το αριστερό αυτί του Αγίου κατέβηκε εξ ουρανού ο Απόστολος Παύλος και του υπαγόρευσε την ερμηνεία των επιστολών του, την οποία και συνέγραψε ο Άγιος Ιωάννης Χρυσόστομος. Την ουράνια εκείνη επίσκεψη είχε δει με τα μάτια του ο μαθητής του Ιωάννη και μετέπειτα Οικουμενικός Πατριάρχης, Άγιος Πρόκλος. Η κάρα του Αγίου Ιωάννη Χρυσοστόμου θησαυρίζεται στην Ιερά Μεγίστη Μονή, χωρίς να ξεχνούμε ότι και εκείνος, όπως και οι άλλοι δύο από τους 3 ιεράρχες, τα έβαλαν και με την πολιτική εξουσία για να προφυλάξουν το πίμνιο, την Ορθοδοξία, την παιδεία, τον συνάνθρωπο από αδικίες, αιρέσεις, πλάνες και αυθαιρεσίες που πασχίζουν πάντα να σβήσουν το ηλαρό καντήλι μας. Αλλά όσο τους πολέμησαν οι πολιτικοί άρχοντες, άλλο τόσο τους δόξασε ο ίδιος ο Παντοδύναμος Θεός. Την ευλογία του να έχουμε.
Το λείψανο του Αγίου Γερασίμου Κεφαληνίας βρέθηκε άφθαρτο και ακέραιο, γεγονός που πιστοποιεί την αγιότητά του. Σήμερα το Άγιο αυτό λείψανο του Αγίου Γερασίμου βρίσκεται και φυλάσσεται σε διπλή επάρχειρη Λάρνακα, στην παλαιά εκκλησία της Ιεράς Μονής Αγίου Γερασίμου Κεφαληνίας. Το παρακάτω ποίημα είναι γραμμένο από τον ιεροψάλτη Ευάγγελο Πέπα προς τιμήν του Αγίου. Άγιος Γεράσιμος. Τα μάτια αυτά άλλος τα βλέπει αυστηρά, άλλος με την αγάπη. Άλλος τα βλέπει να ενοχλούν, άλλος να τον ελέγχουν. Μα όποιος τίποτα από αυτά δεν μπόρεσε να βλέπει, κάτι συμβαίνει. Να σκεφτεί, να ψάξει και να κλάψει. Ίσως γιατρός πνευματικός πρέπει να το κοιτάξει. Η ανακήρυξη της αγιότητας του Οσίου Γερασίμου έγινε το 1622. Ο Άγιος Γεράσιμος ονομάστηκε νέος ασκητής για να τον ξεχωρίζουν από τον Άγιο Γεράσιμο τον Ιορδανίτη. Την ευλογία του να έχει όλος ο κόσμος. Ακούστε τι έγινε στο Άγιον Όρος. Ευωδίασαν τα λείψανα των Αγίων και οι προσκυνητές έκλαιγαν σαν μωρά παιδιά. Κάποιος πήγε επίσκεψη στο Άγιον Όρος. Προσέξτε, πήγε για επίσκεψη, όχι για προσκύνημα. Σχεδίαζε να παραμείνει στον Άθωνα 6 ημέρες. Μόλις όμως γνώρισε από κοντά τη μοναστική ζωή των αγιοριτών μοναχών, άλλαξε γνώμη και δεν έβλεπε την ώρα να επιστρέψει στον πολιτισμό. Όπως ο ίδιος το έθετε και το διαλαλούσε με μεγάλο θράσος. Έφτασε στην Ιερά Μονή Σταυρονικήτα, η οποία θα ήταν και ο τελευταίος σταθμός της αρχικά εξαήμερης και εν τέλει τριήμερης περιήγησής του. Μάλιστα, κοροϊδεύε την παρέα του, διότι όπως έλεγε, έβλεπαν τα πράγματα διαφορετικά και όχι όπως εκείνος, και μέτραγε τις ώρες για να βγει στον έξω κόσμο και επιτέλους να ελευθερωθεί. Στην είσοδο της Μονής τους υποδέχθηκε ο καλόγυρος με λουκούμι και ρακί. Έδειξε στους επισκέπτες προσκυνητές στα δωμάτια τους και τους ενημέρωσε για το πρόγραμμα των ακολουθιών. Η ώρα ήταν 12 το μεσημέρι και στις 4 είχε εσπερινό. Ο φίλος μας την προηγούμενη μέρα είχε παραστήσει αγρυπνία που διήρκησε 12 ώρες. Αμέσως λοιπόν έπεσε για ύπνο και το μόνο που άκουσε ήταν το σήμαντρο, το οποίο σήμανε στις 4 ακριβώς και καλούσε όλους τους παρευρισκόμενους για τον εσπερινό. Ξύπνησε και σκουντουφλώντας κυριολεκτικά έφτασε στο καθολικό της Μονής, όπου θέλοντας και εμείς παραβρέθηκε σωματικά στον εσπερινό. Και λέω σωματικά, διότι πνευματικά το μόνο που σκεφτόταν ήταν πότε θα ξεμπέρδευε, για να συνεχίσει τη δουλειά από την οποία τον έκοψε το καταραμένο σήμαντρο. Έτσι έλεγε συνέχεια μέσα του. Επιτέλους τελείωσε ο εσπερινός. Ο κόσμος όμως δεν έφευγε, καθώς περίμεναν να θέσουν σε προσκύνημα τα ιερά λείψανα Αγίων που φυλάσσονται στη Μονή. Μέσα στο τσούρμο πήγε και αυτός, καθώς έλεγε είχε πάρει το κολλάι, αφού και στις άλλες μονές που είχε πάει δεν έκανε άλλη δουλειά από το να ασπάζεται νεκρά κόκαλα, που ούτε παλμό είχαν, ούτε θερμότητα, ούτε ανάβλιζαν μύρο, παρά τα όσα έλεγαν οι αγιορείτες πατέρες. Προσκύνησε λοιπόν και ετοιμαζόταν να φύγει, παρόλο που ο υπόλοιπος κόσμος παρέμενε εντός του καθολικού. Όταν ο παππούλης που βρισκόταν εκεί είπε με σπαστή φωνή, όσο μπορούσε δυνατή: «Παιδιά μου, σας παρακαλώ στο όνομα του γλυκού μας Ιησού, πείτε μου, ποιος από σας δεν μύρισε στα ιερά λείψανα τη θεία ευωδία που βγάζουνε?» Εκείνος σταματάει ξαφνιασμένος στην είσοδο. Αυτό δεν το είχε ξανακούσει σε κανένα μοναστήρι. Αμέσως πηγαίνει μπροστά στον παπά και με ύφος προκλητικό του λέει: «Εγώ». Τότε ξεπετάχθηκαν και καμιά δεκαριά ακόμη. Ο σεβάσμιος ιερέας πηγαίνει μπροστά στα ιερά λείψανα και με γλυκιά φωνή αρχίζει να ψέλνει το τροπάριο του Αγίου Δημητρίου του Μυροβλήτη. Το πρόσωπό του, κίτρινο από τις χημειοθεραπείες, άρχισε να λάμπει τόσο πολύ που στο τέλος δεν μπορούσες να το κοιτάξεις. Ο γνωστός αυτός φοβήθηκε από αυτό που είδε και τότε συνειδητοποίησε ότι την ίδια στιγμή τα ιερά λείψανα άρχισαν να ευωδιάζουν τόσο έντονα και γλυκά που δεν χόρτινες να εισπνέεις. Σε λίγο το πρόσωπο του ιερέα σταμάτησε να φωτίζει. Όμως η θεία ευωδία από τα οστά ήταν τόσο έντονη που ξεχύθηκε έξω από το καθολικό. Απλώθηκε σε όλη τη Μονή και ακολουθούσε τους επισκέπτες ακόμα και στην τράπεζα και στα δωμάτια τους. Όσοι την είχαν αμφισβητήσει έκλαιγαν σαν μωρά παιδιά και έλεγαν ότι εξαιτίας των αμαρτημάτων τους δεν μπορούσαν να τη μυρίσουν αρχικά.